Η πλούσια κοπέλα. Μια φορά και έναν καιρό ήταν όλοι οι άνθρωποι στο χωριό τους. Παίζανε και τρώγανε και ήταν εκεί όλοι οι φίλοι και τα ξαδέρφια τους. Εκεί ήταν και κάποιοι πολύ κακοί που ήθελαν να διώξουν τους ανθρώπους από το χωριό. Εκεί υπήρχε μια κοπέλα που ήταν πλούσια και ήθελαν να πάρουν τα χρυσαφικά της. Αυτό το χωριό ήταν πλούσιο γιατί δούλευαν οι άνθρωποι και είχαν βρει τα διαμάντια, τα κολιέ, τα κοσμήματα και τα χρυσά και ήρθαν οι κακοί και τα έκλεψαν. Η κοπέλα ήταν η πιο πλούσια. Και οι κακοί που ζούσαν στο χωριό ήθελαν τα λεφτά της, γιατί ήθελαν και εκείνοι βέβαια να γίνουν πλούσιοι. Μια μέρα η κοπέλα περπατούσε μόνη της, ξεχάστηκε και μετά πήγε σε ένα περίεργο μέρος και εκεί βγήκε μπροστά της μια κοπέλα. Δεν ήταν καλή η κοπέλα, αλλά ήταν σχέδιο από τους κακούς και σφύριξε πολύ δυνατά και εμφανίστηκαν όλοι οι κακοί χιλιάδες. Γιατί εκεί μένανε στο παράξενο μέρος, πιο πέρα από τα ξύλα. Μετά η κοπέλα άρχισε να τρέχει για να γλιτώσει, αλλά δεν κατάφερε να ξεφύγει γιατί την περικύκλωσαν. Και όπως έτρεχε για να γλιτώσει, έπεσε κάτω και δεν μπορούσε να τρέξει άλλο. Και πήρε τηλέφωνο την αστυνομία από το κινητό, αλλά δεν είχε σήμα. Και έτσι την πιάσανε και τη βάλανε στη σπηλιά. Ο πρίγκιπας, που ήταν αδερφός της, ήθελε να τη σώσει και να τη βγάλει από εκεί μέσα. Την έψαχνε από εδώ, την έψαχνε από εκεί, την έψαχνε από παρακεί, στο τέλος τη βρήκε. Μετά ήρθαν οι στρατιώτες του να πολεμήσουν για να σώσουν την αδερφή του. Και ήρθε και ο βασιλιάς να πολεμήσει μαζί. Πολέμησαν και νίκησαν τους κακούς και έσωσαν την πριγκίπισσα. Και γλίτωσαν από τους κακούς, γιατί σκοτώθηκαν όλοι. Ο Δίας, ο βασιλιάς των θεών, έδωσε εντολή στον Ερμή να πάει να τη βγάλει από τη σπηλιά και να σωθεί. Στο τέλος ήρθε και η μαμά της για να την αγκαλιάσει επειδή σώθηκε το παιδί της. Και είναι καλά και τα δυο της τα παιδάκια. Και έζησαν αυτοί καλά και εμείς καλύτερα.